Παναγία μου. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα να έχουμε. Περιμένετε λίγο. Άλλη φορά. Κοίταξε, εσείς τώρα που ήσασταν live στο Facebook, είδατε τι έκανα. Μπείτε στο προσωπικό μου λογαριασμό να δείτε τι έκανα στο διάλειμμα. Πάρε μια ανάσα, έλα εδώ. Πολύ σκάλες ρε παιδιά, πρέπει να ξεκινήσω γυμναστική. Δεν έχουμε, θα σου δίνω λεπτή νερό, δεν έχει την ψυχή. Αργυρλό μου, τι κάνεις. Άλλη φορά όταν είμαστε live στο Facebook, απλά ένα σηματάκι να μου κάνεις, γιατί ετοιμαζόμουν να σου πω κάτι άλλο. Ωραία, μάλιστα. Τι είναι αυτό ρε Αργυρό. Πήγες στο διάλειμμα το κορίτσι μου. Λοιπόν, τα έχω έτοιμα εδώ, φτιαγμένα, σερβιρισμένα, κρυθαρότο, ονειρεμένο με κοτόπουλο. Μέσα σε το πολύ 20 λεπτάκια θα φάτε στο σπίτι τέλειο φαγητό. Να σας πω επίσης ότι ταυτόχρονα με το κρυθαρότο, γιατί έχω εδώ κοτόπουλο ελευθέρας βοσκής, θα φτιάξουμε την ωραιότερη κοτόσουπα που έχετε φάει στη ζωή σας. Εγώ βάζω και λίγο τυράκι εδώ, του πάει, αλλιώς μπορείτε να το απολαύσετε και σκέτο. Με λίγο λεμόνι, είναι φανταστικό, είναι εύκολο, είναι γρήγορο, είναι κάτι που αγαπάμε όλοι. Είναι γεύση που αγαπάμε όλοι. Ωραία, Αργυρό, το κάνεις τόσο με πηχτή σάλτσα να μπαίνει ωραία. Έτσι, άκου να δεις τι θέλει αυτό. Έχει μερικά κόλπα. Γιατί μου βγήκε τώρα αυτό. Έχει μερικά κόλπα. Το κρυθαρότο για να γίνει ωραίο. Για να μην μας λασπώσει, για να γίνει ωραίο. Καταρχήν πρέπει να το φάμε την ώρα που γίνεται. Δεν κάνει να μείνει, να σταθεί. Όσο μένει, ρουφάει, ρουφάει, ρουφάει και μαλακώνει πάρα πολύ. Δεν θέλουμε να φάμε γιουβετσάκι που είναι μαλακό, θέλουμε να φάμε λίγο, να είναι λίγο πιο al dente, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, εδώ σας έχω και τις σουπίτσες σε δύο εκδοχές. Που δεν το σκέφτεσαι, ας πούμε, σήμερα θα μαγειρέψω κρυθαρότο με κοτόπουλο. Κι όμως. Κι όμως είναι τόσο ωραία λύση. Και είναι και, δεν είναι μόνο ωραία λύση, είναι και πάρα πολύ εύκολο. Εδώ τι δείχνουμε και έχει κάνει μια. Και τα δύο θα τα φτιάξουμε. Κοτόσουπα, ωραία. Έχω κάνει μια τέλεια κοτόσουπα αυγολέμονο. Είναι η κοτόσουπα που σερβίρουμε στο Alpha Pie House στην Αμερική και κάνουν ουρά. Την ημέρα που έχουμε την κοτόσουπα, Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, γίνονται ουρές γιατί κάνουν από το πρωί κράτηση για την κοτόσουπα. Είναι φανταστική. Είδες τι ωραίο πράγμα το κρυθαρότο. Είναι όνειρο. Ονειρεμένο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Θες να πούμε τα υλικά μας. Βεβαίως, πάμε μέσα. Ναι, να πούμε τα υλικά και μετά να σου πω. Γιατί σου έχω πολλά μηνύματα. Σου έχω φέρει και πραγματάκια, τα έχω στην τσάντα μου όμως. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Τι θέλουμε για να κάνουμε το κρυθαρότο. Θέλω ένα φιλέτο στήθος κοτόπουλο, πίνδος εννοείται, το ορεινό μας κοτόπουλο, το οποίο μπορεί να είναι μαγειρεμένο από την κοτόσουπα που θα κάνουμε, εντάξει. Δεν είναι υποχρεωτικό να πάρεις ένα καινούριο κομμάτι κοτόπουλο. Έχεις μαγειρεμένο κοτόπουλο και φτιάχνεις το κρυθαρότο σου. 5 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο, ένα καρότο τριμμένο, ψιλοκομμένο, όπως το θέλετε, αρκεί να είναι λεπτό για να βράσει γρήγορα στο χρόνο που θα βράσει και το ζυμαρικό μου. Μία σκελίδα σκόρδο, αν έχετε μανιτάρια μου βάζετε και 3-4 ασπρομανίταρα μέσα που το κάνουν πάρα πολύ νόστιμο, του πάει πάρα πολύ. Τι έχεις βάλει μέσα, είναι πεντανόστιμο. Είδες τι ωραίο πράγμα. 10 ντοματίνια κομμένα στη μέση, 350 γραμμάρια κρυθαράκι χοντρό χρησιμοποιώ εγώ. Μισό φλιτζάνι λευκό ξηρό κρασί. Ένα λίτρο ζωμό κότας ζεστός. Από τη σούπα δηλαδή που έχω φτιάξει, που έχω βράσει το κοτόπουλο ελευθέρας βοσκής, παίρνω ένα λίτρο και κάνω το κρυθαρότο μου. Λίγο φρέσκο θυμάρι, λίγο ψιλοκομμένο μαϊντανό, ό,τι από αυτά τα... Μπορείτε να του βάλετε παιδιά και Λουίζα, ξέρετε πόσο πολύ πάει η Λουίζα στο κρυθαρότο, αφήνει μια ωραία λεμονάτη γεύση, είναι τέλειο. Του πάει πάρα πολύ. Πώς θα ξεκινήσουμε. Αλατάκι, πιπέρι. Ναι, αλάτι, πιπέρι εννοείται πάντα. Αν δεν αλατοπιπερώσουμε το φαγητό μας, τι νοστιμιά θα του δώσουμε. Βέβαια, μόνο εσείς που κάνει να φάτε αλάτι και πιπέρι, έτσι κάποιοι δεν κάνει να φάτε αλάτι. Τρώγοντας το έτσι σκέτο χωρίς αλατάκι, τρίβοντας από πάνω, μία ιδέα ωραίο. Αν έχετε κανένα ωραίο αξιώτη καλαδοτήρι, σαν αυτό που μου στέλνει ο κουμπάρος μου, Αποστόλης, από την Άξο. Καλημέρα, Αποστόλη μου. Και Αλεξάνδρα, μου στέλνει κάτι λαδοτήρια. Ωραία. Ονειρεμένα. Καλύτερα και από παρμεζάνες. 10 φορές ωραίτερα από παρμεζάνες. Είναι Άξο. Δεν υπάρχουν τα τυριά της Άξο. Πάρα πολύ ωραία. Και τη Πάρου, θα με παίρνουν από την Πάρου και θα με βρίζουν τώρα. Όλη την Ελλάδα, ωραία τυριά κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα, για να φτιάξουμε το κρυθαρότο, θα ήθελα να χρησιμοποιήσετε καλύτερα ένα αντικολλητικό σκεύος. Γιατί το μικρό ζυμαρικό, όπως είναι το κρυθαράκι, έχει την ιδιότητα να πιάνει στη βάση της κατσαρόλας. Για να μην σας παιδέψει καθόλου. Εμείς θέλουμε το μικρό όμως, αυτό. Και μικρό. Το μικρό, αυτό το κρυθαράκι. Θα βάλουμε το χοντρό το κρυθαράκι, αυτό εδώ. Αυτό που βάζουμε στο γιουβέτσι μας. Ωραία. Κρυθαράκι χοντρό. Είναι πιο ωραίο. Συμπεριφέρεται πιο ωραία στο κρυθαρότο αυτό, εντάξει.
Έλα, πάμε. Άρα για να μην κολλήσει, τι κάνεις? Για να μην κολλήσει, προτιμώ να έχω ένα αντικολλητικό τηγάνι. Είναι πιο σωστό να το δουλεύετε σε ένα αντικολλητικό τηγάνι.